τώρα το ανακατεύουμε στο χέρι. Κατευθείαν. Και... να δουλέψετε και λίγο τα χέρια σας εννοείται, για να μπορεί εύκολα να το απορροφεί, το σμιδέλ να απορροφεί, το αλεύρι σας το νερό. Ακριβώς έτσι όπως βλέπετε. Και αφού το κάνουμε αυτό, αφού έχει απορροφήσει όλα τα υλικά, αρχίζουμε να ζυμώνουμε καλά. Και με λίγο τράβημα. Εμένα μου αρέσει να το κάνω στο μπολ. Βλέπετε πόσο ωραία ζυμώθηκε. Και δεν κοστίζει πολύ, δεν κοστίζει καθόλου δηλαδή. Με πάρα πολύ φθηνά υλικά μπορείτε να φτιάξετε ένα ψωμί 100 νάντι. Το σμιγδάλι κάνει π.χ. γύρω στα 75 λεπτά. Και η ζάχαρη μπορείτε να τη βρείτε περίπου λιγότερα από 1 ευρώ. Το 1 κιλό δηλαδή τη ζάχαρη. Αν και η ζάχαρη είναι αφηγηνή, δεν θα την ζητούσα σε μεγάλε ποσότητε και καθημερινή χρήση. Αλλά σε μικρέ ποσότητε όπως π.χ. ένα κουταλάκι γλυκού, καθαρό κουταλάκι γλυκού σε μεζούρα είναι ό,τι πρέπει. Για να φτιάξει ένα ψωμί είναι ό,τι πρέπει και είναι και οικονομικό και πιο λιγότερο ανθυγινό θα έλεγα. Χρησιμοποιώντα και την ξηριμαγιά εννοείται. Η γεύση του ψωμιού είναι ουδέτερη λόγω τη μηδαμινή ποσότητα από το αλάτι, τη ζάχαρη και τη ξηριμαγιά. Αλλά κάνει δουλειά πραγματικά. Αυτό το έχουμε ζυμώσει καλά για 10 λεπτά περίπου, 5 με 10 λεπτά. Το αφήνουμε για 1 ώρα και έπειτα τα κόβουμε στη μέση και τα βάζουμε στα τηγάνια. Με λαδωμένη την επιφάνεια, όχι πολύ, απλά ίσα ίσα για να μπορεί να μην κολλάει. Και μετά λίγο λαδάκι από πάνω, στην επιφάνεια τη ζύμη για να